Στο σημερινό βίντεο επιστρέφουμε μία ακόμη φορά στο θέμα με τα σχολικά βιβλία των άλλων χωρών. Αυτή τη φορά έφτασε επιτέλους η στιγμή να εξετάσουμε μία χώρα την οποία ζητάτε στα σχόλια από όταν ξεκινήσαμε αυτή τη σειρά και που παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Μιλάμε βέβαια για το Ηνωμένο Βασίλειο και παρότι βρίσκεται αρκετά μακριά μας, οι σχέσεις των δύο χωρών στην ιστορία ήταν τόσο στενές και τόσο αμφιλεγόμενες που θα μπορούσαν να γραφτούν ολόκληρα βιβλία αποκλειστικά για αυτό το θέμα. Για τον λόγο αυτό, παρότι έχω τα βιβλία στη διάθεσή μου αρκετό καιρό και η γλώσσα σε αυτή την έρευνα δεν ήταν πρόβλημα, θέλησα να είμαι πολύ προσεκτικός ώστε να μην μου ξεφύγει το παραμικρό. Νομίζω λοιπόν ότι πια είμαι σε θέση να σας παρουσιάσω τα αποτελέσματα. Καθίστε αναπαυτικά γιατί ξεκινάμε αμέσως τώρα. Πριν απ' όλα να σας πω ότι θα δούμε τα σύγχρονα βιβλία της Βρετανίας και όπου λέω Βρετανία ή Αγγλία στη συνέχεια, το κάνω χάριν συντομίας και εννοώ πάντα ολόκληρο το Ηνωμένο Βασίλειο, καθώς όσον αφορά τα βιβλία της ιστορίας δεν υπάρχουν διαφοροποιήσεις. Δεν έχω συμπεριλάβει όμως στην έρευνα τις υπερπόντιες κτίσεις της, οπότε έχετε υπόψη ότι αναφερόμαστε στα βιβλία που διδάσκονται σε ολόκληρο το νησί, πλην βέβαια της Ιρλανδίας. Επιπλέον, το εκπαιδευτικό σύστημα στη Βρετανία είναι δομημένο κάπως πιο περίπλοκα με 4 στάδια βασικής εκπαίδευσης, οπότε όταν αναφέρομαι σε γυμνάσιο, λύκειο κλπ. Τα διαχωρίζω με βάση την ηλικία των μαθητών όπως την ξέρουμε από το ελληνικό σύστημα. Και αφού είπαμε τα βασικά, μπαίνουμε τώρα στο ψητό. Ξεκινάμε από το βιβλίο της αντίστοιχης 6ης Δημοτικού, όπου αφού έχει παρουσιαστεί η κατάσταση στην περιοχή, βρίσκουμε το κεφάλαιο με τίτλο «Η ζωή στη Μεσόγειο θάλασσα». Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η καρδιά του πολιτισμού βρισκόταν εκείνο τον καιρό στη Μεσόγειο. Η έφορη γη, οι καιρικές συνθήκες και τα ευκολότερα ταξίδια μεταξύ των ανθρώπων που κατοικούσαν εκεί δημιούργησαν ένα πολύ μεγάλο πολιτισμικό χάσμα στον χώρο της Ευρώπης. Οι Έλληνες από την Κρήτη ως και την Μακεδονία, μαζί με τα μεγάλα επιτεύγματα των Αιγυπτίων, μέσα σε μόλις μία χιλιετία έθεσαν τις βάσεις αυτού που αργότερα θα ονομαζόταν Ευρωπαϊκός πολιτισμός. Στη συνέχεια πάμε στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης γυμνασίου, όπου και ξεκινάμε με ένα τεράστιο κεφάλαιο με τον τίτλο «Η γέννηση της δημοκρατίας, της φιλοσοφίας και των επιστημών». Φυσικά το κεφάλαιο αρχίζει με έναν ολοσέλιδο χάρτη της Ελλάδας με σημειωμένες όλες τις κορυφαίες αρχαιοελληνικές πόλεις. Εκεί βρίσκουμε και την εξής περιγραφή στο πλαίσιο των προϊστορικών πολιτισμών. Η πρώτη ναυτική δύναμη στην περιοχή ήταν αυτή του βασιλιά Μίνωα στην Κρήτη. Σύντομα το νησί εξελίχθηκε σε ηγεμονική δύναμη και η τεράστια οικονομική ανάπτυξη που προέκυψε εκτός από αύξηση του πληθυσμού δημιούργησε και ορισμένα προβλήματα που έπρεπε να λυθούν. Έτσι, οι Μινωίτες δημιούργησαν μια εξελιγμένη χωροταξία η οποία έφερε και μια εκπληκτική ανάπτυξη των τεχνών. Παρακάτω συναντάμε και το μικηναϊκό πολιτισμό, όπου αναφέρεται συγκεκριμένα ότι στην ηπειρωτική περιοχή της Ελλάδας έλαβε χώρα ο επόμενος μεγάλος προϊστορικός πολιτισμός. Κατά την περίοδο της ακμής τους, οι Μικηναίοι εξαπλώθηκαν στην Κρήτη, τα υπόλοιπα νησιά του Αιγαίου, την Κύπρο και την υπόλοιπη Ανατολική Μεσόγειο. Σε όλα αυτά τα μέρη έφτιαξαν παλάτια, οργάνωσαν τις πόλεις τους και επέκτηναν τη γνώση των ανθρώπων γύρω από θέματα διαχείρισης αγαθών. Ως αποτέλεσμα αυτού δημιουργήθηκε η γραφή γραμμική Β, που αποκρυπτογραφήθηκε από τον Βρετανό γλωσσολόγο Μάικλ Βέντρις. Στη συνέχεια προχωράμε στο βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Γυμνασίου, όπου βρίσκουμε ένα κεφάλαιο με τίτλο «Η κλασική αρχαιότητα». Έχει προηγηθεί μια συνοπτική ανάλυση του Αιγυπτιακού πολιτισμού και εδώ περιγράφεται με άκρα λεπτομέρεια η οργάνωση και τα χαρακτηριστικά των αρχαίων ελληνικών πόλεων κρατών. Και όταν λέω με άκρα λεπτομέρεια, το εννοώ. Βρήκα δευτερεύουσες πληροφορίες που ούτε ο ίδιος καλά θυμόμουν, όπως το εξής κομμάτι σε ένα επιμέρους κείμενο που δεν είμαι σίγουρος αν περιλαμβάνεται καν στα ελληνικά βιβλία. Αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι ο τεράστιος πλούτος γνώσης που αντλήθηκε στη σύγχρονη εποχή από τα έπι του Ομήρου έχει τη ρίζα του ήδη πριν από την κλασική εποχή. Τα ομηρικά ποίηματα ίσως χάνονταν στην ιστορία εάν δεν είχαν συλλεχθεί και οργανωθεί σε γραπτή μορφή στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. από τον Αθηναίο τύραννο Πισίστρατο. Λίγο πιο κάτω συναντάμε ένα επίσης εκτενές υποκεφάλαιο αφιερωμένο στους ελληνοπερσικούς πολέμους. Εκεί περιγράφεται η πορεία των μαχών και στο τέλος σε ένα σημείο βρίσκουμε την εξής περιγραφή. Η συμμαχία των ελληνικών πόλεων κρατών αποτέλεσε στην ουσία την πρώτη ασπίδα της Ευρώπης σε εισβολή από τα ανατολικά, μια εικόνα που θα συναντήσουμε αρκετά συχνά και στο μέλλον.
Η άμυνα των Ελλήνων στη Σαλαμίνα και τις Πλατεές, αλλά και η αντεπίθεσή τους στη Μικάλη της Μικράς Ασίας, εξασφάλισε στις ευρωπαϊκές φυλές το χρόνο και το χώρο για να ζυμωθούν και να παράξουν τον ευρωπαϊκό πολιτισμό που επηρέασε και επηρεάζει την ανθρωπότητα για αιώνες. Παρακάτω στο ίδιο βιβλίο, αλλά και στο κύριο μέρος εκείνου της τρίτης γυμνασίου, εξετάζονται μεταγενέστερα ευρωπαϊκά θέματα και κυρίως η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και οι απόπειρες επέκτασής της στα βόρεια. Στο βιβλίο της πρώτης Λυκείου βρίσκουμε και ένα μέρος που μιλάει για τα ελληνιστικά χρόνια και τον Μέγα Αλέξανδρο, στο κεφάλαιο όπου περιγράφονται οι πολιτισμοί της Ανατολής υπό τον ομώνυμο τίτλο. Εκεί, όπως περιγράφεται, η μακεδονική υπεροπλία και καινοτομία σύντομα επικράτησε των υπόλοιπων Ελλήνων. Έτσι, οι Έλληνες ενώθηκαν μία ακόμη φορά, τώρα δια της βίας, σε ένα μακρινό ταξίδι στα βάθη της Ασίας. Βέβαια, σε αυτό το κεφάλαιο δίνονται πολλές παραπάνω πληροφορίες σχετικά με το θέμα, αλλά δεν θα σταθώ για οικονομία χρόνου, καθώς δεν παρατήρησα κάποια διατύπωση άξια λόγου. Το μόνο κάπως ασυνήθιστο είναι ότι βρήκα σε 3 μάλιστα περιγραφές η αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου να παραλληλίζεται, ας πούμε, με κάποιο τρόπο με αυτή του μεταγενέστερου Τζένκις Χάν. Δεν το έχω ξανασυναντήσει σε επίσημα βιβλία και γι' αυτό είπα να το αναφέρω. Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε στα βιβλία της αντίστοιχης Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου, όπου παρουσιάζεται και ο κύριος όγκος της μεσαιωνικής και σύγχρονης ιστορίας. Εδώ το εντυπωσιακό είναι ότι δεν υπάρχουν αναφορές στη Βρετανική αποικιοκρατία και στην ανάμειξή της στα τεκτενόμενα σχεδόν ολόκληρου του πλανήτη, παρά μόνο παρουσιάζονται με τη ματιά του παρατηρητή ορισμένα γεγονότα, σαν να μην ήταν Βρετανοί εκείνοι που αναμίχθηκαν. Παρότι παρουσιάζεται η παντοδυναμία του βρετανικού ναυτικού και το ότι οι Βρετανοί βρέθηκαν σε κάθε γωνιά του κόσμου, δεν αναλύονται τόσο τα κίνητρα ούτε τα αποτελέσματα αυτών των πράξεων. Όπως και να έχει, εμείς θα συνεχίσουμε με την περίοδο του Βυζαντίου, όπου οι αναφορές είναι αρκετές, αλλά είναι στο πλαίσιο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αν και σε ένα σημείο αναφέρεται ότι η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία σταδιακά έλαβε διαστάσεις ανεξάρτητης δύναμης. Η υιοθέτηση της ελληνικής γλώσσας και η μεταστροφή στο ανατολικό χριστιανικό δόγμα χαλάρωσε τους δεσμούς με τη μητέρα Ρώμη που υπήρχαν μερικούς αιώνες πριν, δημιουργώντας ηγεμονικούς και ανταγωνιστικούς όρους. Παρακάτω προχωράμε στη νεότερη ιστορία, που υπάρχει το κεφάλαιο με τίτλο «Η γέννηση ενός νέου κόσμου». Σε αυτό το κεφάλαιο βρίσκουμε και την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η Βρετανική συνεισφορά στη δημιουργία νέων, περισσότερο ελεύθερων συνθηκών στα Βαλκάνια ήταν καθοριστική. Η Βρετανία υποστήριξε την Ελληνική Επανάσταση κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τη δεκαετία του 1820. Αρχικά οικονομικά με το αγγλικό δάνειο του 1823, του οποίου οι όροι επικρίθηκαν αργότερα, και κατόπιν στρατιωτικά, αρχικά μέσω συνεισφοράς Ελλήνων στο Βρετανικό στρατό στα Επτάνησα και τελικά με την ναυμαχία του Ναβαρίνου, όπου ένας συνδυασμός γεγονότων επέφερε τη σύγκρουση του αγγλικού, γαλλικού και ρωσικού στόλου κατά του τουρκοαιγυπτιακού, ο οποίος κατευθυνόταν προς την Πελοπόννησο. Ενώ σε επιμέρους κείμενο βρίσκουμε ότι οι Άγγλοι αντιλήφθηκαν ότι η δημιουργία ενός μικρού, ναυτικού, ημιαυτόνομου ή και ανεξάρτητου κρατηδίου στο νοτιότερο άκρο των Βαλκανίων, το οποίο θα μπορούσε να μετατραπεί σε ένα είδος συμμάχου ή προστατευόμενου, μπορούσε να αποτελέσει ανασχετικό εμπόδιο για την κάθοδο των Ρώσων προς τον νότο. Παρακάτω πάμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου τις περιγραφές μονοπολούν οι αγγλογερμανικές συγκρούσεις και γύρω από τη Μικρασιατική εκστρατεία οι αναφορές είναι κάπως φευγαλαίες και απλώς σε κάποιο σημείο αναφέρεται πως η νίκη των Τούρκων επί των Ελλήνων ακολουθήθηκε από το μεγαλύτερο μεταναστευτικό ρεύμα της έως τότε ιστορίας, το οποίο η νεοσύστατη Ελλάδα κλήθηκε να διαχειριστεί. Στη συνέχεια, για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ελλάδα αναφέρεται απλά ως μέρος των συμμαχικών δυνάμεων και απλώς σε ένα σημείο βρίσκουμε την εξής καταγραφή. Οι ελληνικές αντάρτικες οργανώσεις που εντωμεταξύ δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα υπάχθηκαν στη δικαιοδοσία του συμμαχικού στρατηγίου Μέσης Ανατολής, ενώ μια βρετανική στρατιωτική αποστολή υπό τον συνταγματάρχη Έντι Μάγερς έφτασε στην κατεχόμενη Ελλάδα και προσπάθησε να συντονίσει τον αντιστασιακό αγώνα. Για τα γεγονότα του ελληνικού εμφυλίου που ξέρω ότι πολλοί περιμένετε να ακούσετε, η χώρα μας βρίσκεται απλώς σε μια λίστα χωρών στις οποίες αναφέρεται πως υπήρχαν κοινωνικές εκρήξεις μετά το τέλος του πολέμου, χωρίς βέβαια να βρίσκει κανείς έστω κάποια υπόνοια για ανάμειξη των Άγγλων. Και τώρα ένα ακόμη θέμα που είμαι σίγουρος ότι περιμένετε να ακούσετε είναι αυτό της Κύπρου. Λοιπόν θα σας απογοητεύσω, γιατί η Κύπρος δεν βρίσκεται πουθενά. Ναι, ούτε οι αγώνες της ΕΟΚΑ, ούτε οι εκτελέσεις, ούτε οτιδήποτε άλλο. Βέβαια πρέπει να πω ότι το ίδιο ισχύει και για σχεδόν όλα τα υπόλοιπα κράτη που ήταν υπό βρετανική κυριαρχία.
Κάπου εδώ λοιπόν τελειώνουν όσες αναφορές στην Ελλάδα βρήκα στα σχολικά βιβλία της Αγγλίας. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον και το σημερινό βίντεο και μην ξεχνάτε να μου πείτε και τη δική σας γνώμη στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας αν θέλετε να βρίσκετε πρωτότυπα ιστορικά άρθρα και να μας βρείτε στα social media για να μας πείτε πιο άμεσα τις προτάσεις και τις παρατηρήσεις σας. Κάπου εδώ σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.